Για να πάρω μια ιδέα, μιλούμε γύρω στα 20 με 30 κτίρια και από ό,τι αντιλαμβάνομαι υπάρχει πολύ ενδιαφέρον από επιχειρηματίες για να χτίσουν και άλλα. Οπότε να υπολογίζουμε στο εγγύς μέλλον να δούμε 30-40 κτίρια. Και πόσο ψηλά? Το ύψος κυμαίνεται. Μπορεί να είναι από 20 όροφους, 30 όροφους, ακούω τώρα 40 όροφα, είναι σε αυτήν την κλίμακα. Είναι σημαντικά πιο ψηλά από τα 6 όροφα ή 8 όροφα που έχουμε συνηθίσει μέχρι τώρα. Πολύ πιο ψηλά. Και θα είναι κυρίως στον παραλιακό? Ως επιτοπλίστων, ναι. Ο λόγος που χτίζονται είναι επειδή έχουν δοθεί χαλαρώσεις και κίνητρα. Εκεί παλιά που χτίζαμε μόνο 6 όροφα, τώρα χτίζουμε πολύ περισσότερο. Όμως όπως είπαμε, το κίνητρο να μην είναι μόνο η αναθέρμανση της οικονομίας, αλλά πώς να προσθέτουμε αξία στην πόλη. Να χτίζουμε κάτι καινούριο, αλλά να προσθέτει αξία η πόλη, να εμπλουτίζεται η πόλη. Να μην είναι απλώς να χτίσουμε ένα κτίριο, να το πουλήσουμε, να πάρουμε χρήματα, μάλλον να πάρουμε επιχειρηματίες χρήματα. Και μετά τι γίνεται μετά, η πόλη πώς εμπλουτίζεται. Άλλο πολύ σοβαρό θέμα είναι ότι δεν έχει προηγηθεί δημόσια διαβούλευση. Δηλαδή πρέπει ο κόσμος να είχε ερωτηθεί, θέλετε αυτά τα κτίρια, ποια είναι η γνώμη σας, πού να τα βάλουμε, οι γείτονες τι λένε. Έχετε κάποιες ανησυχίες για το όταν τελειώσει το κτίριο, επειδή είναι πολλά ψηλό? Όχι, δεν μας πειράζει τούτο, να μην κοίταξε το Olympic Residence και είχαμε γίνει και κάτι το ωραίο. Φέρνει καλό κόσμο στην περιοχή μας. Ψαλούνται και μες στο σπιτιό μας. Συμφωνώ διότι αναβαθμίζεται, ναι. Είναι κάτι το ωραίο. Σίγουρο. Θεωρείτε ότι τα θετικά είναι, βάλουν πιο πολλά από τα... Υπάρχουν πιο πολλά, τα θετικά είναι η πρόοδος, ναι. Και θα είχα μια τριανταρκάν έτσι ψηλά κτίρια στον παραλιακό, είναι εντάξει? Όχι, δεν νομίζω να κάνουν έτσι... Λαλούγια, εντάξει, μπορεί 30, αλλά... Για να είχαμε κοντά μας εμάς, όχι, δεν νομίζω, δεν έχει άλλη χώρο για να χτιστώσει, μόνο του τα χτιστήκα. Τώρα πιο κάτω, πρέπει να το σκεφτούν και είναι που διόντες τις άδειες. Για να παίρνουν άδεια σημαίνει ότι περνούν από τις σχετικές, πολεοδομικές, περιβαλλοντικές, όλες αυτές τις άδειες. Δηλαδή μιλούμε για 30-40 ορόφους, δηλαδή είναι πολλά ψηλά κτίρια. 30-40 στον κόσμο όλο είναι. Εμείς πρέπει να μείνουμε δηλαδή η διένταξη. Υπάρχει κάποια αναθέρμανση στην οικονομία, αυτό είναι πολύ ευχαριστώ. Όμως, σε ποιον τομέα απευθύνεται αυτά τα κτίρια? Απευθύνονται σε ξένους επενδυτές, οι οποίοι αναζητούν την κυπριακή ηθαγένεια. Στην ουσία τι κάνουμε? Μαζί με το διαμέρισμα ή το γραφείο, πωλείται και ένα διαβατήριο. Στην ουσία πουλούμε τη διαβατήρια. Η ανάπτυξη τα χρειάζεται. Απλά πρέπει να γίνονται, είναι αναγκαία. I think it will be great because this is will be a very attractive place, I think. You don't think it'll block the sea for a lot of people, the view of the sea? I think you can go on the beach and you can see the sea. I think it's not a big problem. Είναι καλό που την άποψη είναι ότι υπάρχει μια ανάπτυξη, αλλά και ξοδεύονται σίγουρα λεφτά για να γίνουν αυτά τα κτίρια, αλλά δεν βλέπω όσο δεν υπάρχει μακροπρόθεσμο σχεδιασμό για την αντιμετώπιση των προβλημάτων που δημιουργούνται από αυτά τα κτίρια, ίσως να είναι μπούμερα. Δίπλα του θα χτιστεί 38 όροφοι ελιόμενο όμως. Όπως βλέπεις το άλλο κτίριο, ναι. 6 στυλ. Αλλά θα είναι 38 όροφοι. Ξεκίνησα τη εργασία και θεμελιούς τσιμάχουν. Νομίζετε καλή ιδέα τούτες όλες τα ψηλά κτίρια? Εμένα με ενοχλεί γιατί το κακό έγινε, είπα σας, το 1974 και μετά έγινε το κακό που χάλασε η Λεμεσός εντελώς. Εγώ δεν θέλω να σκάμω σε αυτό το κτίριο, είμαι 67 χρονών. Και έχω και το σπίτι μου στο χωρικό να το τα πιο στενά 10-15 χρόνια πώς να ζήσω, δεν ξέρω. Αν ζήσω φυσιολογικά. Γιατί να με ζήσετε αλλήμον? Ούτε με νοιάζει.
Αλλά δεν πρέπει να βλέπουμε μόνο τους επενδυτές και τους επιχειρηματίες. Πρέπει να βλέπουμε και το μακροχρόνιο όφελος της πόλης. Αυτά τα κτίρια που χτίζουμε δεν χτίζονται για ένα μήνα ή για ένα χρόνο ή για 5 χρόνια. Χτίζονται για τα επόμενα 50-100 χρόνια. Άρα πρέπει να σκεφτούμε και το μέλλον αυτής της πόλης, την ομορφιά αυτής της πόλης, την αισθητική αυτής της πόλης, τη λειτουργικότητα αυτής της πόλης. Έγινε αυτός ο προβληματισμός. Εγώ δεν νομίζω ότι έγινε.